Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαι η Άννα και σας καλωσορίζω στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Nexus. Σήμερα, θα καλύψουμε τα πιο σημαντικά θέματα της ημέρας, από την οικονομία και την πολιτική, μέχρι την επιστήμη, την τεχνολογία, την κοινωνία και τον ελληνισμό της διασποράς. Ξεκινάμε με την οικονομία, όπου η νέα φάση του προγράμματος Εξοικονομώ αναμένεται να ανοίξει τις επόμενες ημέρες. Το πρόγραμμα θα επιδοτήσει ενεργειακές αναβαθμίσεις σε χιλιάδες κατοικίες, με αυξημένα ποσοστά για ευάλωτες ομάδες. Στόχος είναι η μείωση των εξόδων και η ενίσχυση της πράσινης μετάβασης. Στην αγορά ακινήτων, οι τιμές δείχνουν σημάδια σταθεροποίησης στα μεγάλα αστικά κέντρα, ενώ η ζήτηση παραμένει υψηλή για κατοικίες με σύγχρονες ενεργειακές προδιαγραφές. Στο πολιτικό πεδίο, ο απόϊχος της ομιλίας του Πρωθυπουργού στη Διεθνής Έκθεση Θεσσαλονίκη συνεχίζεται. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης παρουσίασε μέτρα ύψους 1,7 δις ευρώ για συνταξιούχους, νέους και μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Η αντιπολίτευση τα χαρακτηρίζει ανεπαρκή, ενώ τα επιμελητήρια ζητούν επιστροφή στους μειωμένους συντελεστές ΦΠΑ για τα νησιά του Βορείου Αιγαίου. Την ίδια στιγμή, η Αθήνα μένει χωρίς ταξί για 2 ημέρες, λόγω απεργίας των επαγγελματιών οδηγών, με αιτήματα για καλύτερες συνθήκες εργασίας και προστασία του εισοδήματος. Το Σάββατο πραγματοποιήθηκε πανελλαδική κινητοποίηση για τα θύματα του δυστυχήματος στα Τέμπη. Στο Σύνταγμα συγκεντρώθηκαν πάνω από 5.500 πολίτες, με βασικό σύνθημα δικαιοσύνη. Τηρήθηκαν 57 δευτερόλεπτα σιγής, ενώ οι ομιλίες συγγενών συγκίνησαν το πλήθος. Μικροεπισόδια σημειώθηκαν στο τέλος, με 5 συλλήψεις. Αντίστοιχες συγκεντρώσεις έγιναν σε Βόλο, Πάτρα, Θεσσαλονίκη, Χανιά και άλλες πόλεις. Οι οικογένειες των θυμάτων δηλώνουν πως οι δράσεις θα συνεχιστούν μέχρι να αποδοθεί πραγματική δικαιοσύνη. Συναγερμός έχει σημάνει στις δασικές υπηρεσίες, καθώς φλοιοφάγα έντομα προσβάλλουν μαζικά τα εξασθενημένα έλατα της χώρας. Οι ειδικοί ζητούν άμεσες επεμβάσεις για την προστασία της βιοποικιλότητας, ιδιαίτερα σε περιοχές της Πίνδου και της Ροδόπης. Στην εκπαίδευση, συνεχίζεται ο δημόσιος διάλογος για τις αλλαγές στα δημοτικά σχολεία μικρών νησιωτικών κοινοτήτων. Οι αντιδράσεις είναι έντονες, καθώς μειώνονται τα τμήματα υποστήριξης για μαθητές με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες. Στις πόλεις, ξεκινούν νέες μετρήσεις κυκλοφορίας με στόχο τη βελτίωση των μετακινήσεων και την αντιμετώπιση της συμφόρησης. Το Υπουργείο Υποδομών εξετάζει την εφαρμογή έξυπνων φαναριών και δυναμικών διαδρομών για τα λεωφορεία. Ερευνητές από το Πανεπιστήμιο Αθηνών και το Ίδρυμα Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών δημοσίευσαν μελέτη για την πρώιμη διάγνωση νευροεκφυλιστικών ασθενειών. Χρησιμοποιώντας εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης για την ανάλυση βιοδικτών, η έρευνα ανοίγει νέους δρόμους στη θεραπεία του Αλτσχάιμερ και άλλων παθήσεων. Η ανακάλυψη αυτή αναδεικνύει την Ελλάδα ως κέντρο επιστημονικής καινοτομίας και δίνει ελπίδα σε χιλιάδες ασθενείς παγκοσμίως. Το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης ανακοίνωσε πιλωτικό πρόγραμμα τεχνητής νοημοσύνης στην πολεοδομία. Το σύστημα θα επεξεργάζεται αιτήσεις οικοδομικών αδειών με στόχο τη μείωση της γραφειοκρατίας και την ενίσχυση της διαφάνειας. Η εφαρμογή ξεκινά σε επιλεγμένους δήμους και αποτελεί βήμα προς το ψηφιακό μετασχηματισμό της δημόσιας διοίκησης. Στη Μελβούρνη, το Ελληνικό Μουσείο διοργανώνει εκδηλώσεις για τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, με συμμετοχή επιστημόνων και καλλιτεχνών. Στη ΣΥΠΑ και τον Καναδά, η δράση Rebrain Greece συνδέει Έλληνες υψηλής εξειδίκευσης με ευκαιρίες συνεργασίας στην Ελλάδα. Παρά τις προσπάθειες, οι περισσότεροι δεν σχεδιάζουν άμεση επιστροφή, αλλά στηρίζουν την πατρίδα μέσω δικτύωσης και γνώσης. Η κοινότητα παραμένει ζωντανή και διατηρεί το αίσθημα του ανήκειν στις δύο πατρίδες. Στη Γερμανία, η ελληνική κοινότητα, περίπου 500.000 μέλη, ενισχύει τη θέση της στην τοπική κοινωνία. Η Ομοσπονδία Ελληνικών Κοινοτήτων, ΟΜΚ, προωθεί δράσεις για τη διατήρηση της ελληνικής ταυτότητας, με έμφαση στην ελληνόγλωσση εκπαίδευση σε Μόναχο και Φραγκφούρτη. Η κοινότητα προετοιμάζεται για τις φθινοπορεινές πολιτιστικές γιορτές, που αναδεικνύουν τη ζωντάνια του σύγχρονου ελληνισμού στη Γερμανία. Και τέλος πάμε στα αθλητικά νέα, όπου σήμερα, στις 10 παρατέταρτο η Εθνική Ελλάδος αντιμετωπίζει τη Δανία στο ΑΚΑ, σε έναν κρίσιμο αγώνα για τα προκριματικά του Παγκοσμίου Κυπέλου 2026. Η νίκη είναι απαραίτητη για να διατηρηθούν οι ελπίδες πρόκρισης, ενώ το βλέμμα είναι στραμμένο και στον αγώνα Λευκορωσία-Σκωτία, που επηρεάζει τον όμιλό μας. Η Εθνική Ελλάδος νίκησε το Ισραήλ με 84-79 και προκρίθηκε στους προημιτελικούς του Ευρωμπάσκετ. Επόμενος αντίπαλος είναι η Λιθουανία, μεθαύριο. Η ομάδα δείχνει χαρακτήρα και διεκδικεί θέση στα ημιτελικά. Στο χάντμπολ, ο ΠΑΟΚ πέτυχε μεγάλο διπλό με 27-20 απέναντι στα Βρυλίσια, στο πρώτο μάτς της σεζόν για το EHF European Cup. Το παιχνίδι κρίθηκε με ένα εντυπωσιακό σερί 9-0 από το 37 έως το 50, όπου ο δικέφαλος μετέτρεψε το 14-12 σε 14-21, αφήνοντας τους γηπεδούχους 13 λεπτά χωρίς γκολ.
Αυτά ήταν τα σημαντικότερα νέα της ημέρας. Είμαι η Άννα και σας ευχαριστώ που είστε μαζί μας στο Nexus. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί η ενημέρωση, όταν έχει ψυχή, γίνεται δύναμη. Καλή σας συνέχεια.